Νυχτερινό κυνήγι. Πάτε καλά ρε παιδιά. Νυχτερινό κυνήγι μανιτάρια. Γιώργο, βλέπε καλά. Πιάσει την κάμερα. Μην μας πας πίσω στον κρεμό. Περιμένει το παιδί μου, Τώρα πάμε και εμείς οι χορεύτηρες. Από εδώ πάμε καλά. Ναι. Άντε. Κύριε Λέισο. Μας τρελεί ρε. Πάμε να μαζέψουμε μανιτάρια. Νόμιζα αρκούδα ήτανε. Αρκούδα. Σκύλος ήτανε. Όχι ρε παιδιά, αγριογούρνο ήταν παιδιά. Σιγά. Ναι. Πού? Αγριογούρνο παιδιά ήτανε. Να πάμε το σκοτώσουμε. Το είδες. Να το Γιώργο, ανέβηκε πάνω αφού το... Να μπήκε μέσα στο τέτοιο. Παιδιά το πατήσουμε ρε παιδιά με το αυτοκίνητο. Την Τάνη. Να το, ναι. Να το παιδιά, αγριογούρνο είναι παιδιά. Να το. Ανεβαίνει. Ναι. Παιδιά αγριογούρνο. Μεγάλο. Να το πιάσουμε ρε παιδιά, τι να κάνουμε. Ναι, να το καβαλήσουμε. Ρε παιδιά. Δεν θα το φάμε σήμερα βρε κι εσύ. Σήμερα έχει κοίτα, δεν έχει πίτα. Αύριο έχει κοίτα. Καλά πάμε. Σιγά την τρύπα. Πώς θα μπορούσαμε αυτό να το... Αφού πάμε νυχτιάτικα. Ghostbusters. Κοίταξε αυτό. Πέρασε από απέναντι λογικά από τον δρόμο. Θα βγει εδώ τώρα. Αλλά πώς θα το σκοτώσουμε το καημένο, εγώ το λυπάμαι. Μα όμως το θες. Δεν μ' αρέσει. Ρε να το καβαλήσουμε, να κατέβουμε κάτω. Αγοράσαμε ένα χρόνο, πήρε ένα σωρό. Σε ανάλογο. Όχι, αγόρασε και το έσπασε στην πεθεράδα. Δεν το ξέρεις ρε το άλλο με το κυνηγό. Για πες. Δεν λένε ότι οι κυνηγοί λένε ψέματα. Λέει άλλος πήγε λέει εκεί πέρα λέει τα γρηγούρου λέει βαρούσα λέει τίποτα. Στο τέλος λέει πάω λέει παλεύω μαζί βγάζω το μαχαίρι. Λέει μετά τι έκανες λέει. Μετά το καβάζεις λέει κατέβηκα στο χωριό λέει. Πού είναι ρε. Είδες ρε παιδιά δίπλα στην Ιφαία το αγριογούρνο που είμαι στην καφετέρια. Μόλις τελειώσει πρασινάδα δεξιά. Ναι. Κοίτα να κατεβείτε κάτω και να μην ξανανεβείτε πάνω εδώ πέρα. Να βάλετε καλά τα... Έχουμε συνάντηση με το αγριογούρνο. Τα τέτοια σας, τα φωτισμούς Τώρα σας. είναι αγριογούρνο ζωντανό έτσι να περπατάει, τόσο. Ναι. Μα το είδα έτσι λίγο. Λέω αυτό δεν μοιάζει για σκύλος ρε παιδάκι μου. Νόμιζες να πεις. Πώς είναι κάτι σιγά. Πού ρε. Τώρα εσύ δεν θυμάμαι τι που ήταν. Εδώ πέρα είναι τέτοιο, σαν φράγμα είναι. Δηλαδή τόσο τύπο. Εδώ κάποια σπρίζει και κάτω, τι είναι κενό. Κάποια σπρίζει εκεί πέρα. Και θα μας πάρει κάτι φορά, βάλε το χειρόφρενο, μην κατεβείς εσύ κάτω. Ξέρετε τι έγινε. Κάτσε εδώ, μην κατεβείς. Καλέ. Γιατί ρε, αφού έχω χειρόφρενο. Φοβάμαι, εσύ έκατες εδώ πέρα πολύ επικίνδυνη. Τέτοια πλαγιάντα έτσι καθαρή. Τώρα που ήταν και λίγο πιο πάνω. Αν δεν είναι εδώ θα είναι λίγο πιο πέρα. Ναι. Ναι, πάμε πιο πάνω. Μέχρι την στροφή και μπαρκάρουν άμα πάμε. Ναι. Πέρασαν δύο άντρες και κοιτούσαν κόντρα το φορτηγό για να μην χτυπήσει κανένα. Πήγαινε κατευθείαν πάνω στο... Μέσα είσαι. Μέσα, ναι. Ναι, θα μπορούσε να είχε γίνει χοντρή ζημιά. Σιγά. Όχι, δεν είναι εδώ. Να φαίνεται η πλαγιά. Φαίνεται δηλαδή από εδώ ρε Μάρη, φαινότανε. Μπορεί να είναι ξέρω. Κοίτα τώρα, μες στη νύχτα να ψάχνουν. Δεν το πιστεύω. Αύριο. Πώς είναι πιο πάνω, πιο πάνω. Τα βλέπει η μέρα και γελά λέει. Ξέρετε αυτό. Όχι τίποτα, αλλά μας βρήκε το αγριογούρνο εδώ πέρα. Τουλάχιστον γρηγούρου να πιάναμε. Τη γλώσσα. Ρε παιδιά, τουλάχιστον γρηγούρου να πιάναμε. Κάτι θα κάναμε σήμερα. Να, κάτι ασπρίζει εκεί. Να, εδώ είναι. Κάτι ασπρίζει. Θα βγει από το αυτοκίνητο να τσουλήσει μόνο του. Πού ρε. Δεν ξέρω. Τελεκιές είναι ρε. Τενικές ξεγάνω τους. Τελεκιές είναι βρε. Αμάρες ρε, τι μας κατέβαζε τζάμπα. Δεν ξέρω εγώ κάτι άκουσε. Πάρε την κάμερα σε κάτω. Άιντε πάμε να φύγουμε. Φτάνει τόσο. Άσπριζε, λέω, ξέρω Ναι, ναι. εγώ, πού δεν ξέρω εγώ. Τι είσαι.
Θα γυρίσουμε από το οργάνι, θα ανεβώ πάλι από εδώ και θα το δω. Θα το φως ημέρας τώρα, φαίνεται τώρα. Ναι. Έτσι εδώ στα πλάγια δηλαδή ήταν, Ναι, τέτοια πλαγιά ήταν Εδώ μήπως. πάνω κάτω. Για δες. Τώρα Γιώργο δεν φαίνεται νύχτα, πού να δεις τη νύχτα. Ναι, τώρα είναι εδώ, δεν. Ήταν η ταμπέλα, την είχες περάσει. Όχι, σε αυτό το ύψος ήταν, μέχρι τη... Πέστε μου τώρα έχουμε εμείς μυαλό που ψάχνουμε στη νύχτα. Εδώ. Μια Πολύ νύχτα είναι, μακρονικότητα. πολύ νύχτα. Πάμε να φύγουμε ρε Γιώργο. Να, εδώ μήπως. Δεν έχουμε μυαλό, δεν είμαστε Ναι, αεροστήριοι. Καλά, θα γυρίσω τώρα. Πάμε. Άντε, άντε, να εδώ έχεις χώρο. Πιο πάνω πάνω δεν ήταν σίγουρα. Ναι, Όχι, δεν ήταν. Και μια από αυτές πλαγιές ήταν. ναι. Μια από αυτές Να την, ναι. φτάσαμε στο Φρούριο. Εκεί θα γυρίσω τώρα. Πιο κάτω από το Φρούριο το Α, πάω. ναι, εδώ. Θα γυρίσω εδώ. Άντε μήπως και παιδί έχουμε το γρηγορό να μην γυρίσουμε άδεια χέρια ρε παιδιά. Κάτι να κάνουμε. Φαντάζεσαι. Α, θα ξεπεράσουμε την Τάνια, άμα κατεβάσουμε και γρηγορό να πάει. Γιώργο, άμα το βρεις στον δρόμο και το χτυπήσουμε το αυτοκίνητο. Τι, Πάει, τι θα κάνει. Παναγία μου, ένα χιλιάρικο το αυτοκίνητο να το φτιάξεις για να πάρεις το ένα γρήγορο. Πάτε καλά, ναι. Α, δεν πάτε καλά εσείς. Δεν πάτε καλά, όχι. Ένα λάσο έχεις να το Εμείς πιάσουμε πάμε, έτσι. Ένα ψάχνουμε. λάσο, ένα λάσο. Α, εγώ τώρα από εδώ βλέπω. Είναι το ψαρωτόφευγο σου. Α, το ψαρωτόφυγκο ρε παιδιά. Βγάλω το ψαρωτόφυγκο. Για το ψαρωτόφευγο. Το ψαρωτόφυγκο γρήγορο. Σπαρταράει το γρήγορο. Αγρηγούρδο. Του καρφώνουμε μια και δεν ξεψυχίζει. Δεν ξεψυχίζει με τίποτα. Α, ωραία. Τώρα βλέπω. Την τύφα Ψάγια δεν βλέπω. πιάσαμε, μαϊτάρια δεν βρήκαμε, αγρηγούρου όμως βρήκαμε. Ναι ρε. Έπρεπε να προλάβεις να βγάλεις και αυτό το τέτοιο ρε Γιώργο. Εγώ σου Εδώ, είπα, αυτό λέω δεν είναι σκύλος. Κάτι άλλο, είπα αρκούδα Έλα, είναι. ρε. Ξεπεράσει και την Τάνια, τέτοια ώρα ήταν. Διασταύρωση σκύλου με αρκούδα ήταν. Δεν πιστεύω ότι ήταν τέτοια ώρα έχει ψάξει για μαϊτάρια. Ήθελε ζαρκάδι, ναι, Πρέπει να όχι. ξεπεράσει. Τέτοια ώρα όχι, τέτοια ώρα έτρωγε μια φορά βατόμορο μάζευε. Εσείς που πήγατε μαζί Γιώργο Ναι, ναι, ναι. τελευταία. Την έφυγε ο Γιώργος με το αυτοκίνητο και μάζευε τα άλλη βατόμορα. Έλα, κλείνω τώρα. Έγραψε την κάμερα, τα ξέρω καλά. Έγραψες τι.